Πώς να μεταμορφώσεις εντελώς το εσωτερικό του αυτοκινήτου σου σε 5 λεπτά. Καλησπέρα, παιδιά. Σήμερα, ως πρώτη αναβάθμιση στον γκολφ μου, είπα να κάνω κάτι που στους περισσότερους μπορεί να είναι ασήμαντο, αλλά κάνει πολύ μεγάλη διαφορά στο εσωτερικό ενός αυτοκινήτου. Μετά από ένα βασανιστικό μήνα, πήγα στην αντιπροσωπεία όπου πήρα τα γνήσια πατάκια τα οποία είχα παραγγείλει. Όπως μπορείτε να δείτε και εσείς, τα προηγούμενα πατάκια μου δεν ήταν αυθεντικά και επίσης ήταν πολύ κακής ποιότητας. Είχαν αρχίσει να φθύρονται. Αφού τα πήρα, έτρεξα κατευθείαν να πάω να κάνω το unboxing. Έχω να πω ότι έπαθα πλάκα με την ποιότητα και το fit. Εδώ βλέπετε ένα before and after. Τοποθετήθηκαν πανεύκολα στο αμάξι και αφού τα τοποθέτησα όλα, είπα να ρίξω μια ματιά στο αποτέλεσμα. Το αμάξι φαίνεται πολύ πιο καθαρό και πολύ πιο καινούριο. Πιστεύω θα συμφωνήσετε μαζί μου στο ότι αυτός είναι ένας από τους πιο γρήγορους, εύκολους τρόπους να μεταμορφώσεις το εσωτερικό του αυτοκινήτου σου. Για όσους αναρωτιούνται για το κόστος, αυτά τα πατάκια μου βγήκανε στα 86 ευρώ. Γράψτε μου στα σχόλια, εσείς θα δίνατε τόσα λεφτά για κάποια πατάκια ή το θεωρείτε υπερβολή? Άμα δεν θέλετε να χάσετε άλλα βίντεο σαν και αυτό, κάντε follow και like και ένα subscribe στο YouTube. Τα λέμε στο επόμενο.